εθνικό μας όραμα είναι το πώς θα δανειστούμε με υποφερτά επιτόκια. Και ξέρετε, ο τελευταίος πλεονασματικός προϋπολογισμός ήταν το 1977. Το 1976 έγινε μεταρρύθμιση. Θα μου πείτε, χρονική συνάφεια υπάρχει, υπάρχει αιτιώδη συνάφεια. Υπάρχει με την εξής έννοια, ότι από τη μεταπολίτευση και δόθε άρχισε κάθε έρισμα αυτού του έθνους να εκθεμελιώνεται. Μεταξύ αυτών και η γλώσσα. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Έτσι, αυτά είχαμε. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Πληρώθηκε ο χρόνος. Ευχαριστούμε πολύ τον ευλογημένο καθηγητή κύριο Φώτη Σκινά για την πολύ όμορφη αλλά και πολύ δύσκολη ομιλία του, και έχει δίκιο ότι όταν θα βγουν τα πρακτικά θα έχουμε τη δυνατότητα να την μελετήσουμε. Θέλει μελέτη αυτή η ομιλία και δείχνει πως οι έννοιες που χρησιμοποίησαν οι πατέρες και οι προθέσεις της αρχαίας ελληνικής γλώσσης βοηθούν στην πληρέστερη και δογματική κατανόηση. Θα ήθελα να χαιρετήσω την παρουσία του συμβασμητά του Γλυφάδας κυρίου Παύλου. Θα ήθελα επίσης να σας παρακαλέσω, όσοι έχετε τυχόν ερωτήματα, υπάρχουν χαρτάκια στις θέσεις σας και σε λίγο θα περάσουν τα παιδιά που μας βοηθάνε, η νεολαία της Αγίας Παρασκευής, να τα πάρουν, ούτως ώστε στο τέλος της τρίτης ομιλίας να υπάρξει δυνατότητα να απαντήσουν οι εκλεκτοί ομιλητές μας. Όπως μας τόνισε ο κύριος Φώτης Σκινάς, οι προθέσεις της Νέας Ελληνικής, σύμφωνα με τη γραμματική του Μη Τριανταφυλλίδη, περιορίστηκαν από 32 που ήταν στην αρχαία ελληνική σε 13. Σε 5 μονοσύλλαβες, 7 δισύλλαβες και 1 τρισύλλαβη. Σημειωτέν ότι η γραμματική Τριανταφυλλίδη αποκλείει προθέσεις όπως παραδείγματι εκ, εν, διά, συν, υπέρ και κατά τη σύνταξη της προθέσεως μετά συν γενική, που είναι όμως καθοριστικής σημασίας για τη διατύπωση της Ορθοδόξου θεολογίας, δογματικής και ηθικής. Στη συνέχεια ο κ. Σκινάς μας ανέφερε ορισμένα παραδείγματα από τα οποία φάνηκε καθαρά πως η χρήση διαφορετικών προθέσεων από τους πατέρες της Εκκλησίας αποσκοπούσε στην ορθή διατύπωση του δόγματος και της αληθείας της Εκκλησίας μας. Οι αιρετικοί, όπως παραδείγματος χάρη οι Αριανοί, έκαναν εσφαλμένη χρήση των προθέσεων με αποτέλεσμα να οδηγούνται σε δογματικά ατοπήματα και δογματικές διαστρεβλώσεις. Επομένως, καταλαβαίνουμε σε τι νοηματικές και δογματικές διαστρεβλώσεις μπορεί να οδηγήσει η εισαγωγή και η υιοθέτηση μεταφράσεων στην καθομιλουμένη για λειτουργική χρήση. Αντιθέτως, οι ιδιαιτερότητες της αρχαίας ελληνικής γλώσσης, όπως μας λέει η Ζακλίν Ντέρο Μιγή, μια ελληνίστρια μεγάλου κύρους, όπως η ακρίβεια και η λεπτότητα των εκφραστικών αποχρώσεων, μπορούν να μας διασφαλίσουν από τον κίνδυνο αλλοιώσεως της δογματικής και ηθικής διδασκαλίας της Εκκλησίας μας, όταν βέβαια συνυπάρχει ο φόβος του Θεού και το ταπεινό φρόνημα. Δεύτερος κατά σειρά ομιλητής στην Δευτέρα συνεδρία μας είναι ο πασίγνωστος και πολύ αγαπητός σε όλους μας πρωτοπρεσβύτερος πατήρ Γεώργιος Μεταλλινός, ή όπως θέλει ο ίδιος να αποκαλούμε, ο Παγιώργιος Μεταλλινός. Θα πω δύο λόγια σύντομα, βιογραφικά, και τον ξέρετε. Ωραία. Οπότε να πούμε, πριν μας αναπτύξει την ομιλία που πιστεύω θα αφήσει έτσι μεγάλο ενδιαφέρον και θα προκαλέσει πολλά ερωτήματα, ότι με το διάστημα από το 2004 έως το 2007 υπήρξε κοσμήτρο της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου, της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, και υπηρετεί τώρα στο ναΐδριο το νοσοκομιακό του Αγίου Αντίπα. Κυρίως εκείνο που το χαρακτηρίζει είναι ο ομολογιακός του χαρακτήρας, είναι ομολογικής πίστεως, έχει μια έντονη αντιπαπική δράση και όχι για το φαίνεστε, διότι το πιστεύει βαθιά μέσα από την παρουσία της σπουδές του αλλά και την όλη του πορεία. Είναι συνεπής στις ιδέες του, διαυγής, ακούραστος ερευνητής και ομιλητής.
ένας καθηγητής πανεπιστημίου εν ζωή, δεν θα αναφέρω το όνομά του, μου είχε πει ότι ο πατήρ Γεώργιος Μεταλληνός είναι ο μεγαλύτερος θεολόγος, από τους μεγαλύτερους μάλλον θεολόγους που έχουμε στην Ολλανδική Εκκλησία. Και νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε να μας μιλήσετε το θέμα. Το θέμα που θα μας αναπτύξει ο πατήρ Γεώργιος Μεταλληνός είναι ο ελληνικός λόγος στην Ορθοδοξία. Παίρνω αφορμή να αρχίσω με ένα ανέκδοτο, ιστορικό, πραγματικό. Έχω ακούσει ότι στην Αμερική ο μακαριστός Πατριάρχης Αθηναγόρας, ανεξάρτητα αν συμφωνεί κανείς ή διαφωνεί με πρακτικές και ενέργειές του, αιωνία τη μνήμη, έλεγε ότι τα καλά λόγια δεν τα επιστρέφει κανείς πίσω. Γιατί και εγώ, Πάτερ Ιωάννη, να αρνηθώ ή να επιστρέψω και πάλι τα καλά λόγια που είπατε. Σημασία έχει να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Σεβαστό Προεδρείο, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, Χριστός Ανέστη. Η Ορθοδοξία αποτιμά με ρεαλισμό τον ανθρώπινο λόγο, αναγνωρίζουσα την αποφασιστική του σημασία για την δόμηση και λειτουργία της ανθρωπίνης κοινωνίας. Αυτό δηλώνει σε ένα εκπληκτικό για την ακρίβεια και σαφήνειά του κείμενο ο Μέγας Βασίλειος. Πρόκειται για την ομιλία του εις το πρόσεχε σε αυτό, που αποτελεί επιτομή της Ορθοδόξου ανθρωπολογίας. Την του λόγου χρήσιν γράφει, δέδο και νημήν οκτήσας ημάς Θεός, ή να τας βουλάς των καρδιών αλλήλης αποκαλύπτομεν και δια των κοινωνικών της φύσεως έκαστος το πλησίον μεταδόμεν, ως περ έκτινον ταμιείων των της καρδίας κρυπτών από τα βάθη της καρδιάς προσφέρονται στα βουλεύματα. Ο λόγος λοιπόν αποτελεί δώρο Θεού στον άνθρωπο και συντελεί στην φανέρωση των ενδομήχων σκέψεων για την πραγμάτωση της κοινωνίας, επικοινωνίας και σχέσεως μεταξύ των ανθρώπων. Η ανθρωπολογική κατοχύρωση της σημασίας του λόγου δίδεται από τον Άγιο Πατέρα στη συνέχεια. «Ή μεν γαρ γυμνή τη ψυχή διεζόμεν, αν είμαστε μόνο ψυχές, ευθύς αν από των νοημάτων αλλήλεις συνεγινόμεθα». Θα επικοινωνούσαμε με τα νοήματά μας, με τις σκέψεις. «Επειδή δε υποπαραπετάσματι καλυπτωμένη η μόνη ψυχή τας ενίας εργάζεται, ρημάτων δείτε και ονομάτων προς το δημοσιεύειν τα εντοβάθη κείμενα». Χρειάζεται ρήματα, λέξεις δηλαδή και νοήματα για να εκφράσει αυτά που βρίσκονται στο βάθος. Η συγκάλυψη της ψυχής από το σώμα επιβάλλει την χρήση του λόγου ως μέσου εκφράσεώς της. Αλλά και η λειτουργία του λόγου περιγράφεται από τον Μέγα Βασίλειο. Σας το μεταφράζω. Όταν λοιπόν η σκέψη εκφραστεί με τη φωνή, μεταβαίνει από τον ομιλητή σε αυτόν που ακούει, διασχίζοντας τον αέρα, μεταφερόμενη με τον λόγο σαν πορθμίο. Ο λόγος που τον ακούτε τώρα είναι το ferry boat, το πορθμίο που μεταφέρει από το δικό μου νου εις τα δικά σας αυτιά και στον δικό σας νου αυτά τα οποία λέγω. Και αν με βρει άκρα γαλήνη και ησυχία, σαν σε γαλήνια και αχήμαστα λιμάνια, αγκυροβολεί ο λόγος στις ακοές των ακροατών. Ακούστε περιγραφή. Αν όμως σε κάποια σποδρή θύελα ο θόρυβος των ακροατών πνεύσει αντίθετα, τότε να βαγεί ο λόγος διαλυόμενος στον αέρα. Δεν προφθάνει να φτάσει στο λιμάνι που είναι ο νους ο δικός σας. Συνδέεται λοιπόν η φυσική λειτουργία του ανθρωπίνου λόγου με την χρήση του στο εκκλησιαστικό κήρυγμα και μεταφερόμεθα από τον Μέγα Βασίλειο στο κέντρο της εκκλησιαστικής λατρευτικής πράξεως. Υπόβαθρο φυσικά των λόγων του Μεγάλου Βασιλείου είναι η αριστοτελική θεωρία περί ενδιαθέτου και προφορικού λόγου, την οποία διέσωσε στην χριστιανική διατύπωσή της αργότερα ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός. Ο λόγος ο προφορικός είναι κατά τον Μέγα Βασίλειο νους προπεμπόμενος, όπως ο ενδιάθετος λόγος είναι λόγος εγκείμενος. Εδώ είναι ο λόγος εγκείμενος και προπέμπεται το ferry
βότ, το πορθμίον που αναφέρει για να έρθει στον άλλον. Έτσι δίνεται μια σπουδαία ψυχολογική ερμηνεία της λογικής λειτουργίας του ανθρώπου. Η πατερική διδασκαλία δέχεται ομόφωνα τη μοναδικότητα και η ιδιαιτερότητα του ανθρώπου ως προς τα ζώα, διότι πέρα από όλα τα άλλα, μόνο τον άνθρωπον επήρικησε ο Θεός με το χάρισμα του λόγου. Στην φύση των ζώων απουσιάζει ο λόγος σε όλες τις εκδοχές του. Γι' αυτό ο άνθρωπος καλείται λογικός και τα ζώα άλογα και είναι υποχείρια στον άνθρωπο, γράφει ο Άγιος Γρηγόριος ο Νήσης. Γράφοντας κατά του Ευνομίου ο Άγιος Γρηγόριος, γίνεται συνεχιστής του Πλάτωνος, μεγάλος γλωσσολόγος, φιλόσοφος, θεολόγος καλύτερα της γλώσσης, είναι ένας δικός του κρατήλος, διότι ο Πλάτων στον διάλογο κρατήλος αναφέρει τις γλωσσικές αρχές του. Αυτό κάνει ο Άγιος Γρηγόριος ο Νήσης, απαντώντας στον μεγάλον αιρετικό τον Ευνόμιο. Οι άνθρωποι, λέγει ο Άγιος Γρηγόριος, διαλόγου των Θεών επεγνώκαμεν και λόγο των κτίστην γερέρωμεν, λόγο πλέκοντες εκ λόγων μελωδία. Από την καθημερινή χρήση δηλαδή που επιβάλλει το κοινωνικό του ανθρώπου, ο λόγος έρεται στην σφαίρα της θεογνωσίας και της ομολογίας της, δια της γραπτής ή προφορικής εκφράσεως των εμπειριών της. Λόγο θεογνωσία κηρύττεται κατά τον Άγιον Γρηγόριο Νήσης. Οι διάφορες γλώσσες τώρα δεν είναι θεόσδοτες. Δεν υπάρχει γλώσσα θεόσδοτη. Ο Θεός δεν επικοινωνεί με τον άνθρωπο σε μια ανθρώπινη γλώσσα. Επικοινωνεί με την άκτιστη χάρη του μέσα στην κεκαθαρμένη καρδιά του ανθρώπου. Άλλος ο τρόπος κοινωνίας ο δικός μας και άλλος ο τρόπος κοινωνίας με τον Θεό. Γι' αυτό η γλώσσα της Εκκλησίας δεν απολυτοποιείται. Κάθε γλώσσα γίνεται δεκτή. Ουδεμία δε γλώσσα είναι ιερή. Ούτε ακόμη και η ελληνική. Θα το δούμε στη συνέχεια, θα δούμε διάφορες προεκτάσεις, αλλά καταρχήν και κατά βάση ιερή γλώσσα δεν υπάρχει. Ο Θεός διαλέγει αυτή τη γλώσσα και απορρίπτει τις άλλες. Στην αγιοπατερική παράδοση γίνεται σαφέστατα η διάκριση ανάμεσα στην δύναμη του λόγου, με την οποία είναι εκ Θεού οπλισμένος ο άνθρωπος, και στην γλώσσα ως σημαντική του λόγου. Τα ρήματα δηλαδή και ονόματα, τα οποία δημιουργεί με την λογική του δύναμη ο άνθρωπος. Ο Θεός πραγμάτων εστί δημιουργός, ου ρημάτων ψηλών, λέγει ο Γρηγόριος ο Νήσης, ο Άγιος. Η γλώσσα ως σύνολο ρημάτων και ονομάτων και ο μηχανισμός της διασυνδέσεώς τους είναι επιτεύγματα του ανθρώπου πάντα με τη χάρη του Θεού. Καμιά ανθρώπινη γλώσσα συνεπώς δεν δημιούργησε ο Θεός ώστε να μπορεί να καυχηθεί κάποιος λαός ότι η γλώσσα του είναι θεόσδοτη. Ο τριαδικός Θεός δεν έχει ανάγκη ονομάτων ή ρημάτων για να κοινωνήσει μαζί του. Δεν αποκαλύπτεται μιλώντας κάποια ανθρώπινη γλώσσα όπως είπαμε. Φανερώνεται στον άνθρωπο και θεάται από τον θεόπτη άνθρωπο ως άκτιστη δόξα και βασιλεία, ως φως δηλαδή υπερφυσικό και υπερουράνιο. Ο άνθρωπος εκφράζει την θεοπτική του εμπειρία με τη γλώσσα που χρησιμοποιεί, χωρίς πάλι να μπορεί να ταυτιστεί ποτέ η θεοπτική εμπειρία με τα χρησιμοποιούμενα για την έκφρασή της χτιστά ρήματα και νοήματα. Ο πατήρ Ιωάννης Ρωμανίδης, ο δάσκαλός μας πραγματικά που μας επανασυνέδεσε με την αγιοπατερική παράδοση και μάλιστα μέσα στον χώρο της ακαδημαϊκής λεγόμενης θεολογίας στα πανεπιστήμια, έλεγε πολύ συχνά ότι προτεσταντικό είναι ότι η Γραφή είναι λόγος του Θεού. Η Γραφή είναι λόγος περί του Λόγου του Θεού. Λόγος του Θεού είναι η αυτοφανέρωση, η αποκάλυψη του Θεού μέσα στην καρδιά του Θεόπτου, προφήτου, Αποστόλου, Αγίου, και δεν είναι το βιβλίο, το θεοπετές, διοπετέσου Κοράνιο που το πέταξε ο Αρχάγγελος Γαβριήλης στον Μωάμεθ. Ο Λόγος του Θεού είναι η εμπειρία της θεώσεως. Και αυτός ο Λόγος καταγράφεται για την ποιμαντική στα τέκνα των προφητών, τα πνευματικά τους παιδιά και στα τέκνα των θεουμένων, οπότε είναι λόγος περί του Λόγου του Θεού.
αιωνία του η μνήμη. Δεν ξέρω αν είχαμε τον Παπαγιάννη, θα είμαστε εκεί που είμαστε πολλοί σήμερα. Ο άνθρωπος εκφράζει την θεοπτική του εμπειρία λοιπόν με τη γλώσσα και δεν ταυτίζεται η χρησιμοποιημένη γλώσσα με την θεοπτική εμπειρία. Επειδή ο Θεός υπερέχει πάντα νουν κατά τον Μέγα Βασίλειο, προσεγγίζεται με την καθαράν καρδία, δια της σιωπής. Εκείνο γάρ σιωπόμεν, ο διαρρημάτων αδυνατούμεν εξαγγείλε. Γρηγόριος Νήσης. Αυτό εκφράζει θεόπνευστα ο Άγιος Κοσμάς Μαϊουμάς τον κανόνα των Χριστουγέννων. Στέργην μεν ημάς ως ακίνδυνο φόβο, ράουν σιωπή. Επειδή έγινε ακίνδυνο λόγω του θείου φόβου, ευκολότερα λατρεύουμε τον Θεό με τη σιωπή μας. Η ποικιλία εξάλλου των ανθρωπίνων γλωσσών είναι αποτέλεσμα της διαιρέσεως του ανθρωπίνου γένους, όπως διδάσκει η Γραφή με την διήγηση για τον πύργο της Βαβέλ. Συνεπώς έτσι, η διάσπαση και διάθλαση της μιας ανθρωπίνης γλώσσης σε πολλές και οι άνθρωποι ονομάζουν τα πράγματα κατά την επιχωριάζουσαν ενεκάστο έθνη συνήθεια. Από την εσωτερική καρδιακή ενότητα οδηγήθηκε η ανθρωπότητα στην καρδιακή και γλωσσική σύγχυση και διαίρεση. Η Πεντηκοστή με την του πνεύματος επιδημία θα είναι η επανασύνδεση των ανθρωπίνων καρδιών στην κοινωνία του Αγίου Πνεύματος, σε μία γλώσσα, την γλώσσα του Αγίου Πνεύματος, εκφραζομένη ως ενότητα της πίστεως και κοινή δοξολογία. Εις ενότητα πάντα σε κάλεσε ο Θεός και έτσι συμφώνως δοξάζομεν το Πανάγιον Πνεύμα. Αφού τώρα καμία γλώσσα δεν έχει θεία προέλευση, γι' αυτό και καμία γλώσσα δεν μπορεί να διεκδικήσει για τον εαυτό της τον χαρακτήρα της ιερής γλώσσας. Είναι γνωστή από την ιστορία η πλάνη των τριγλωσσιτών ή Πιλατιανών από το Πιλάτος, την οποία αντιμετώπισε ως αίρεση Ορθοδοξία στα πρόσωπα των μεγάλων πατερικών μορφών της, του Μεγάλου Φωτίου, των Αγίων Κυρίλου και Μεθοδίου. Στη Δύση από τον 9ο αιώνα επεκράτησαν οι ιερές γλώσσες, δηλαδή είναι οι γλώσσες που ήταν η επιγραφή γραμμένη στο Σταυρό του Χριστού, Εβραϊστή, Ελληνιστή, Ρωμαϊστή, δηλαδή λατινικά. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Νήσης διαλύει έτσι κάθε εθνικιστική, ρατσιστική θεώρηση της γλώσσας, μη δεχόμενος καταρχήν στο ελάχιστο την ιστορική προτεραιότητά της, αλλά και τονίζοντας ότι χρησιμοποιήθηκε η εβραϊκή γλώσσα εις τον υπηώδες τον άρτη τη θεογνωσία προσαγωμένων. Η γλώσσα των υπείων είναι η πνευματικά, είναι η εβραϊκή. Λόγω της νηπιότητος των ανθρώπων χρησιμοποιήθηκε παιδαγωγικά η απλή εβραϊκή, μέχρι ότου ο λαός του Θεού ως νέος Ισραήλ χρησιμοποιήσει ως τελειότερη, αλλά και πάντοτε ατελή. Ήδη ακούσαμε προηγουμένως, άκουσα την ωραία φράση, δεν μπορεί αυτό να το εκφράσει ακριβέστερα η ελληνική γλώσσα. Και η ελληνική που είναι η τελειότερη, κατά την ταπεινή μου εκτίμηση, γλώσσα του κόσμου. Στα όρια της Θείας Συγκαταβάσεως νοείται και η γλώσσα της Εκκλησίας. Το γεγονός της σαρκώσεως καθ' αυτό υπήρξε η αυτομετάφραση του Θεού Λόγου στην γλώσσα τη δική μας, στην γλώσσα της ανθρωπότητος. Με την σάρκωσή του, την ενανθρώπισή του, αυτομεταφράζεται ο Λόγος του Θεού ή να το όμοιον ανακαλέσετε. Αν θέλετε να προχωρήσω λίγο παρακάτω, στο Θαβόρ έχουμε ερμηνεία θεολογική του θεανδρικού προσώπου του Ιησού Χριστού. Μετάφραση με την σάρκωσή του και ερμηνεία με την αυτοφανέρωσή του, την φανέρωση της θεότητος εις το Θαβόρ. Ο Ιησούς Χριστός χρησιμοποιεί κατά την επίγεια δράση του τις γλώσσες του περιβάλλοντος του, αραμαϊκά και ελληνικά. Μιλούσε, ήξερε και ελληνικά η Γαλιλαία των Εθνών. Το ίδιο και οι μαθητές και οι Απόστολοι του. Άλλωστε από τον 3ο αιώνα π.Χ. στην Ιουδαϊκή Διασπορά είχε επικρατήσει η ελληνιστική κοινή. Γι' αυτό έχουμε τη μετάφραση των Εβδομήκοντα, για να διαβάζουν τη Γραφή και οι ελληνίζοντες πλέον Εβραίοι. Οπότε το λέω στους αρχαιολάτρες και τους νεοειδωλολάτρες όλους, ότι κάμαμε ελληνική και την Παλαιά Διαθήκη.
Εμείς έχουμε ελληνική Παλαιά Διαθήκη με 49 βιβλία, ενώ οι Εβραίοι χρησιμοποιούν Παλαιά Διαθήκη με 36 βιβλία. Όσα είχαν προέλευση ελληνική, εισώθηκαν στα ελληνικά για εθνικιστικούς λόγους, σιωνιστικούς δηλαδή λόγους, οι Εβραίοι τα απέρριψαν. Η ελληνική γλώσσα σε όλες τις ιστορικές μορφές και μετά την Αποστολική εποχή γίνεται η γλώσσα των πατέρων. Διακονεί το κήρυγμα της αληθείας και μέσω αυτής καλεί η Εκκλησία στη σωτηρία. Η ελληνική γλώσσα ως γλώσσα της Αγίας Γραφής και του μεγαλύτερου και περισσότερο πρωτότυπου μέρους της πατερικής παραδόσεως γίνεται η γλώσσα της Ορθοδόξου Εκκλησίας και εντάσσεται στο θείο σχέδιο της σωτηρίας. Αυτή είναι η χάρις του Θεού προς τον Έλληνα λόγον, προς την ελληνική παράδοση, όπως ο ελληνισμός γίνεται ο μεγαλύτερος υποφύτης, προφήτης και διδάσκαλος του χριστιανισμού, έτσι και η γλώσσα. Το είχε συλλάβει και ο Παπαρηγόπουλος. Λέει ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος, δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα εκκηρύσσεται ποτέ το Ευαγγέλιο με την εβραϊκή γλώσσα. Αλλήμον αν δεν υπήρχε η ελληνική γλώσσα, λέει ο Παπαρηγόπουλος. Ελέγχθηκε από τον πατέρα Θανάσιο, αν θυμάμαι καλά, ότι η φράση «το πλήρωμα του χρόνου ως ο καιρός της Θείας Αρκώσεως» δεν σχετίζεται μόνο με το πανίερο πρόσωπο της Υπεραγίας Θεοτόκου, αλλά και με τις ιστορικές συνθήκες, την πολιτιακή και γλωσσική ενότητα της εποχής στο πλαίσιο της Pax Romana και Lingua Franca. Έτσι, στα όρια της Εκκλησίας, από την υπηώδη γλώσσα την εβραϊκή, συντελείται η μετάβαση στην γλώσσα της ανθρωπίνης ενηλικιώσεως, την ελληνική, έξω από κάθε έννοια εθνικιστικών ανταγωνισμών ή σκοπιμοτήτων. Ευαγγέλιο και ελληνική γλώσσα θα συνδεθούν αναπόσπαστα, όχι ως γλώσσα μόνον ενός έθνους, αλλά γλώσσα όλης της οικουμένης. Έχουμε την διάκριση στην ιστορία των ελληνικών και των ρωμαϊκών. Τα ελληνικά είναι τα αρχαία ελληνικά, μέχρι την γλώσσα της Αγίας Γραφής, την κοινή ελληνική. Ρωμαϊκά είναι τα απλούστερα ελληνικά. Όλη η Ορθοδοξία είναι ελληνική. Μέχρι τον 19ο αιώνα και μεταγενέστερα και οι Ρώσοι, οι πάντες, οι Ορθόδοξοι χρησιμοποιούσαν τα ρωμαϊκά ως βασική γλώσσα της καθημερινής επαφής και επικοινωνίας.